Άκου λίγο αυτό. Η ζωή δεν είναι αγώνας ταχύτητας. Είναι πορεία. Θέλει υπομονή, προσευχή και επιμονή. Και ο Θεός δεν κοιτάζει πόσο γρήγορα τρέχεις, αλλά αν συνεχίζεις να προχωράς. Η επιτυχία στη ζωή δεν είναι ένα γρήγορο εκατοστάρι. Είναι μαραθώνιος. Θέλει υπομονή, αντοχή και συνέπεια. Σημασία δεν έχει πόσο γρήγορα ξεκινάς, αλλά να συνεχίζεις και να επιστρέφεις πιο δυνατός, πιο δυνατή. Η ζωή δεν κερδίζεται στην ταχύτητα, κερδίζεται στη διάρκεια. Κάθε βήμα, κάθε ανάσα, κάθε επιστροφή σε φέρνει πιο κοντά στο στόχο. Και να θυμάσαι ότι δεν τρέχω για να φτάσω πρώτος, τρέχω για να αντέξω μέχρι το τέλος. Γιατί η επιτυχία στη ζωή δεν είναι ένα sprint, αλλά μαραθώνιος. Ξεκινάς μόνος, κουράζεσαι, κάνε μια παύση και επέστρεψε πιο σοφός. Έτσι χτίζεται η επιτυχία, όχι με την ταχύτητα, αλλά με διάρκεια. Η ζωή μας είναι ένας μαραθώνιος.